Αγαπημένες μου φίλες και φίλοι, σας χαιρετούμε και σας καλωσορίζουμε στο κανάλι μας. Σήμερα είμαστε στο σπίτι της φίλης μου της Αντωνίας και θα κάνουμε τρεμιθόπιτες. Έχω συνταγή με σχοινόπιτες και τριμεθόπιτες, αλλά είναι διαφορετική εκείνη, είναι με baking powder, τούτη θα την κάνουμε με μαγιά. Έφερα μου σπίτι μου και ήταν εξαιρετικές, Μιχάλη, δοκίμασες και εσύ. Ήταν πάρα πολλά ωραίες και έτσι θα κάνουμε τη συνταγή τη δική της Αντωνίας. Τα υλικά μας είναι 5 φλιτζάνια αλεύρι, κάθε φλιτζάνι είναι 150 γραμμάρια. Αλεύρι χωριάτικο, δηλαδή έχω 750 γραμμάρια αλεύρι χωριάτικο και 450 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Άλλα 3 φλιτζάνια, 1200 γραμμάρια σύνολο. Και συνεχίζουμε. Έχω το σπορέλαιο μου, είναι 200 ml, ένα ποτήρι. Επίσης, να βάλουμε το νερό όσο σηκώσει, ένα κουταλάκι ζάχαρη, 2-3 γραμμάρια. Έχω εδώ την μαγιά, είναι 8 γραμμάρια. Επίσης, μέχλεπι, τα αρωματικά, Μιχάλη, είναι κατά προτίμηση. Μπορώ να βάλουν και βανίλια, ό,τι θέλουν. 5 γραμμάρια είναι το μέχλεπι. Ginger, θα βάλουμε μισό κουταλάκι, αλεσμένο. Το αλατάκι μας, επίσης 1-2 γραμμάρια αλάτι. Ναι, επίσης είναι τα τρεμίθια, 150 γραμμάρια. 150 μπορεί να βάλει και πιο λίγα, Μιχάλη, μπορεί να βάλει και πιο πολλά. Όπως σου αρέσει. Όπως σου αρέσει. Έτσι, Αντωνία. Και τα σταφιδάκια. Και τα σταφιδάκια. Και αν θέλεις μπορεί να με βάλεις τα σταφιδάκια αν δεν σου αρέσουν. Μάλιστα. Είναι σταφιδάκια σουρτανίνας αυτά, χωρίς κουκούτσα. Πόσα είναι, ένα ποτήρι? 150 γραμμάρια και τούτα, έτσι ζυγισμένα. Ωραία. Πάμε με την εκτέλεση. Να ανακατέψω τα δύο είδη, τα 1200 γραμμάρια αλεύρι μου. Μανίκια πάνω. Μανίκια πάνω, έτσι πόσαμε τα. Στη μαγιά. Ναι, βάρουμε την Αντωνία. Πάει η μαγιά λοιπόν. Παρόλο που πονεί το χέρι της η Αντωνία, να βάλουμε και το... Ας τη Λίζα να το κόψει. Κατάφερες τώρα, Αντωνία. Κάτι. Παρόλο το πρόβλημά σου. Θα είναι εύκολο. Ναι. Πάει και τούτο. Αντωνία, Βάλαμε και το μέχλεπι. Τον ginger. Κουταλάκι. Ναι, μισό. Έλα, Ναι, βάρ. είναι καλό. Ωραίο. Το ζάχαρη μας. Τη ζαχαρίτσα βάλε ένα κουταλάκι. Εντάξει. Ναι, είναι καλό. Τη γλύκα είναι τα σταφιδάκια. Πάω να τη δώσω. Το αλατάκι είναι βάλαμε. Α. Δεν βάλουμε και λίγο άλλας. Εντάξει, Αντωνία. Α, οκ. Και τώρα Το λάδι. να το ριζάσω με το λάδι. Εγώ στις δικές μου έβαλα βούτυρο. Φορέλιον ή αν έχει λάδι μαύρο και θέλει να το βάλεις. Μπορεί να βάλει και ελαιόλαδο, Μιχάλη. Ναι. Εσύ έτσι δεν κάνεις όμως, Αντωνία. Ναι. Με τούτον το σπορέλαιο. Ναι, είναι η συνταγή της Αντωνίας. Ριζάζομαι το όπως λέμε, να γίνει έτσι ψυχουλάκια. Και πάμε με το νερό τώρα. Δεν βάλαμε τα Νερό. Χλιαρό νερό. Ναι, χλιαρό με τη μαγιά. Και όσο σηκώσει νερό. Έχουμε εδώ κοντά μας 1 λίτρο. Βάλε η Αντωνία. Θέλω και σε κάποια φάση μπορεί έτσι να μου ρίξεις τα... Είναι έτσι που κάνεις τα σταφιδάκια και τα... για να μπορέσουν να ανακατευτούν μέσα. Ναι. Στη φάση τούτη φίλες μου που είναι έτσι σαν πριν να σμίξει το ζυμάρι, να βάλουμε τα τρεμίθια. Πήγαν όλα λοιπόν. Και να μπουν και τα σταφιδάκια. Έτσι τα κάνεις, Αντωνία, ναι. Ναι. Έλα, ρίξτε. Ακριβώς έτσι θα κάνουμε. Πρέπει να ακολουθήσουμε τις ρηγές της Αντωνίας. Θέλεις ακόμα λίγο. Ναι, Ναι, να ρίξουμε το νερό. απλώς να τα πιάω. Και να το αφήσουμε να ξεκουραστεί και να τις Μισή ώρα και μετά να τις πλάσουμε και πλάσουμε. να τις αφήσουμε να ξαναμπούν λίγη ώρα. Αντωνία, να θέλω λίγο πάρουμε στο χέρι. Δεν θα πάρει όλο το νερό. Πόσο, Μιχάλη, μου Όχι να το πήρε? πάρει. Μέχρι τώρα Θέλει εγώ. πήρε καμιά 600 ml. Κάπου 600 ml. Κατέβηκε κάτω, Μιχάλη μου. Διατηρούνται πολύ καιρό. 6 μήνες και Άμα τις πέρα. κλείσεις και αεροστικό και Ναι. Εγώ έβαλα το και μέσα στα σακουλούκια ναι. με τζι που πάνω. Ξέρεις πόσο καιρό είναι, δεν είχα. Νομίζω είναι καλή. Α, δε το. Α,
Θα την κόψεις και θα τα ξαναζυμώσεις. Είναι έτσι είχαμε το κόψω. Για να πάσει παντού. Πώς θα σκάγια. Τραγούνται. Ρίζει ωραία το αλεύρι. Θέλει να παίξεις με χέρια σου. Ναι, λίγο. Για να πας τα τρεμίθια από κάτω. Του βάλουμε λίγο αλευρούι που πάνω και το σιωπάσω. Σταυρώσουμε κιόλας δύναμη μας. Για τις νηστείες Μιχάλη τώρα. Πολλά καλό σμακ. Ναι, έλα. Να μπορώ το. Και θα το αφήσουμε να ξεκουραστεί τώρα. Ναι. Κανένα μισάωρο δηλαδή. Μισή ώρα. Να το σκεπάσουμε, έτσι. Να το σκεπάσουμε και κανένα σακούλι μου πάνω. Μετά με τούτο. Έτσι είναι. Μάλιστα. Σακουλιά σας. Να το βάλουμε κάπου που ζεστά. Ζεστά, έχει το χώρο της η Αντωνία που τα βάλει. Ξεκουράστηκε το ζυμάρι σας. Μάρι μας ξεκουραστεί. Πέρασε η μισή ώρα περίπου. Να το έχουμε σιωπασμένο το άλλο. Να μην έτσι βραστούμε όπως ήταν. Ακίνητα σας είστε σκάμνετε. Στο πιατάκι. Μα μασέρι. Έφερα, πού το βάλα. Πού το μασέρι. Άικα το μέσα. Ναι. Να κάνει μια πρώτα να δεις. Κάνετε λίγο πιο λεπτές. Πιο μακρύ. Όχι, να λεπτύνει ακόμα λίγο. Δεν έχει σχέση εκείνο. Ποιο δεν έχει σχέση. Μπορεί να κόψεις τόσο. Πιο λίγο. Πιο πολύ. Αν είναι χοντρό. Ναι. Ή πιο πολύ. Σε μια έτσι. Κάνουμε μια Περίμενε. Α, ξαβάλετε σαϊτά. Ο ένα βάλει. Πάει στο πάνω άκης. Έτσι πάει το πράγμα. Έτσι είναι Μιχάλη. Δεν τα ωραία τα καρτοσάνια του. Κάνετε πιο λεπτές λύσεις. Λίγο πιο λεπτές. Άρα είναι να πιάνετε κομμάτι ζύμη, θα το κάνετε ρολό και μετά το ρολό σε κομμάτια και τα κομμάτια να πλακώνονται να γίνουν πίτες. Ναι. Όπως ακριβώς όσο είναι το τρεμίθι. Το ύψος Πάχος. του τριμιθιού. Του τριμηθιού, δηλαδή maximum 3 μιλίμετρα. 2-3 μιλίμετρα. Και μετά θα μείνουν να φουσκώσουν Ναι, για καμιά ώρα έτσι. και θα ψηθούν. Σε τι θερμοκρασία αν τις ψήνουμε? Εγώ στους 190-180 και αφήνεις και λίγο ώρα μέσα. Για να Ύστερα που να ψηλούς να γίνουν παξιμάδια. Δεν είναι απαραίτητο να είναι στρογγύλες. ό,τι χρόνο. Άρα κάνουμε και ό,τι σχέδια θέλουμε. Για τα μωράκια κάνουμε... Κούκλες. Ναι. Για τις κορούες καρδιούλες. Ναι. Έχουμε και έτσι. Να είναι και αφηρημένη τέχνη. Καλές εκεί. Ναι. Και πειράζει το μέγεθος. Ακριβώς. Έχει που θέλουν μικρή, άλλος θέλει πιο μεγάλη. Τελικά το αλεύρι που μέσα στο ποτήρι είναι να το... Φέραμε το αγκολού. Εβάλαμε το για αγκολούσιν, αλλά το ζυμάρι είναι Τέλειο. τέλειο. Και οι τελευταίες λοιπόν πιτούλες ετοιμάζονται, οι πρώτες έχουν σκεπαστεί να μην κρυώνουν και να φουσκώσουν και λίγο. Τσίνες που μου φέρες, είχατε για ένα μήνα μέσα σε ένα σακουλάκι με τζιπ και δεν έπαθεν τίποτε. Δοκιμάστε το μέσα στο σακουλούι να δεις. Όχι να με το φέρνουά. Ναι, έχω άνοιξε. Έχω τα δαμέ, γιατί έχω τα κάτω, δεν ξέρω. Είχατε μέσα στο σακουλούι και ειλικρινά δεν έπαθαν τίποτε. Αν είναι εκτεθειμένα στην υγρασία είναι να μαλακώσουν. Αν όμως εγκλειστές κατά κάποιον τρόπο αεροστεγός θα διατηρηθούν πολύ καλύτερα. Πολλά καλά. Και έτσι που έκανα έτσι δεν σε βάλα. Σε σακουλούι. Άρα τώρα να τις περιμένουμε άλλη μισή ώρα σκεπασμένες. Περίπου. Έτσι είναι, άμα δύο η δουλειά γίνεται πολλά πιο γλύωρα. Ούλοι στο χαΐ. Όπως μου είπε και η γιαγιά του Μιχάλη. Όλοι στο φαΐν, όλοι στη δουλειά, είναι μεγάλη η αρχή τούτη. Πάμε λοιπόν για φούρνισμα των τριμηθωτών. Στους 180 περίπου. 190. Να ξεκινήσουμε στους 190 και μειώνουμε το άμα θέλουμε. Στον αέρα που θα ψηθούν οι αντιστάσεις. Εγώ Αντωνία ένα αέρα, ναι. Ναι, αέρα. Αέρα τους κάνω. Τούλα να σε βάλω και εσένα μέσα στο βίντεο. Τι θέλεις, αλεύρι? Λίγο αλεύρι να το βγάλω. Βάρ' λίγο αλεύρι να βγάλει από τα σέρκα του. Είναι έτοιμος ο φούρνος να φουρνίσουμε τις τριμηθόπιτες. Σε λίγο, ακόμα κάναμε πεντάρι. Άντε, πάνε για φούρνισμα. 190. Στους 190 και που τους έβαλε ένα 100. Είναι 190. Και 180 να μείνουν πιο ξαθά.
Να αλλάξετε τους δίσκους στο πάνω κάτω. Α, και να τους γυρίσετε τους. Έλα σου πω παρτούτσινο στο πάνω, Αντωνία. Α, η Αντωνία μένα είστε. Εγώ έδρεψα 23 χρόνια στην Παγό, είχαμε στην Κολομπετινίτσα, μέσα από τα εξαρτήματα. Α, δεν κλείσει το γλύωρα άλλο λίγο και κάνει. Στα 25 λεπτά δηλαδή. Είναι έτσι να βάλω και λάκι. Ναι, τώρα να δούμε. Ας έχουμε ένα λολίο, οι που κάτω νομίζω είναι τελειωμένες. Α, έχουμε ένα λολίο. Έχει 25 λεπτά περίπου. Ναι, περίπου. Ακόμα δύο. Α, και έχει άλλο 5 λεπτά. Ένα μισάωρο. Σε μισή ώρα λοιπόν βγαίνουν οι πρώτες τριμυθωτές. Πήραν και ωραίο χρώμα. Είναι έτοιμες, εψηθήκας. Α, μπράβο. Ναι. Να πάνε οι άλλες τούλα. Ναι. Πάνε και οι τελευταίες για φούρνισμα. Τις φορές οι όλες να μην είναι. Νομίζω μες φορές όλα τες. Τριμυθωτές που τη μια, μπουρέκια του χαλουμιού στη σάτζιν που την άλλη. Οπότε δεν είμαστε συνταξιούχοι. Όχι. Είμαστε δημιουργικοί συνταξιούχοι. Ναι. Αντωνία, τώρα οι τριμυθωτές. Αν πάμε να φάμε τώρα μαλακή, Θα φέρω μια να δεις. φέρε μία και σπάσε την, κόψε την. Έχει. Τσέγκαμνή. Όχι, το μπορεί να στεχνώσει να κάνει. Δοκιμάστε την να δούμε. Δοκιμάστε την. Βάλουμε μερίστρα που να πιάνει. Δοκιμάστε την τούλα. Να μπουλαλεί. Να μπούσουν ακόμα λίγο. Θέλει ακόμα λίγο έτσι να σκληρίνει. Να διπλοφουρνιστούν νομίζω να είναι καλύτερες. Μάλιστα. Η γεύση τους είναι... Ωραιότατη η τριμυθωτή μας. Άψα το τρώω για να... Μόλις βγήκαν από το φούρνο, αλλά να διπλοφουρνιστούν ακόμα λίγο. Ωραιότατε ρε. Σίγουρα. Δεν θέλει τίποτε. Ούτε να ξαναμπεί στο φούρνο να σκληράνει λίγο. Είναι λίγο πιο λεπτή. Λίγο πιο λεπτή. Όχι, και λεπτή γίνεται. Αφού είναι και το τρομίθι μέσα, είναι και το σταφύδι μέσα. Ναι, ξέχει το τριμύθι ύστερα. Άντε, φαγωθήκαν τούτες. Ανοίξαμε τα σίσια με το τρεμίθι. Δεν μπορεί να πάει πιο κάτω το μαρζάκι. Γιατί αν που μπαίνουν όμως, Α, μπράβο. φουσκώνουν λίγο. Σίγουρα. Να καπυρώσουν όπως λέει και η τούλα. Ναι, να το... Να γίνουν σαν κουλούρια. Έχουν ψηθεί όλες λοιπόν. Και θα κλείσουμε το φούρνο τώρα. Τώρα θα τις αφήσουμε μέσα στο σβηστό αλλά ζεστό φούρνο για να σκληρίνουν και να γίνουν σαν παξιμάδια.